και εν το συμπληρούστε την ημέραν της Πεντηκοστής, εις ανάπαντες ομοθυμαδών επί το αυτό, και εγένε το άφνο εκ του ουρανού, ήχος ως περφερωμένης πνοής βιαίας, και επλήρωσεν όλων των οίκων ου ήσαν καθήμενοι. Και όφθησαν αυτής διαμεριζόμενε γλώσσε ως υπηρός. Εκάθισέτε εφένα έκαστον αυτών, και επλήστησαν άπαντες πνεύματος Αγίου, και ήρξαν το λαλήν ετέρες γλώσσες, καθώς το πνεύμα εδίδου αυτής αποφθέγγεστε. Ήσαν δε εν Ιερουσαλήμ κατοικούντες Ιουδαίοι, άνδρες ευλαβείς, από παντός έθνους των υπό των ουρανών. Γενωμένης δε της φωνής ταύτης, συνήλθε το πλήθος και συνεχήθη, ότι οίκουον εις έκαστος τη ιδία διαλέκτο λαλούντων αυτών. Εξίσταντο δε πάντες και θαύμαζον, λέγοντες προς αλλήλους, ούκ ιδου πάντες ούτι οι σύνοι λαλούντες Γαλιλαίοι. Και πώς εμείς ακούομεν έκαστος τη ιδία διαλέκτο ημών ενή εγεννήθημεν. Πάρθη και Μίδη και Ελαμίτε και οι κατοικούντες την Μεσοποταμίαν, Ιουδαίαντε και Καπαδοκίαν, Πόντον και την Ασίαν, Φρυγίαντε και Παμφιλίαν, Αίγυπτον και τα μέρη της Λιβύης, της Κατακυρίνην, και επιδημούντες Ρωμαίοι, Ιουδαίτε και προσήλυτοι, Κρήτες και Άραβες, ακούομεν λαλούντων αυτών τες ημετέρες γλώσσες τα μεγαλεία του Θεού. Εξίσταντο δε πάντες και διυπόρουν, άλλος προς άλλον λέγοντες, τι αν θέλει τούτο είναι, έτεροι δε χλεβάζοντες έλεγον ότι γλεύκους με μεστομένη εσύ. Σταθείς δε Πέτρος συν τις ένδεκα, επήρε την φωνήν αυτού και απευθέγξα το αυτής. Άνδρες Ιουδαίοι και οι κατοικούντες Ιερουσαλήμ άπαντες, τούτο ημίν γνωστόν έστω, και ενωτήσαστε τα ρήματά μου. Ου γάρ ως ημείς υπολαμβάνετε, ούτι με θείουσιν. Έστι γάρ ώρα τρίτη της ημέρας, αλλά τούτο εστί το ηρημένον δια του προφήτου Ιωήλ, και έστε εν τες εσχάτες ημέρες, λέγει ο Θεός, εκχαιώ από του πνεύματός μου επί πάσαν σάρκα, και προφητεύσουσιν οι ιοί ημών και εθυγατέρες ημών, και οι νεανίσκοι ημών οράς εισόψονται, και οι πρεσβύτεροι ημών εν ύπνια ενυπνιαστήσονται. Και για επί τους δούλους μου και επί τας δούλας μου, εν τες ημέρες εκείνες, εκχαιώ από του πνεύματός μου, και προφητεύσουσι. Και δώσω τέρατα εν το ουρανό άνω, και σημεία επί της γης κάτω, αίμα και πυρ και ατμίδα καπνού. Ο ήλιος μεταστραφίσεται εις σκότος, και η σελήνη εις αίμα, πριν η ελθύν την ημέρα Κυρίου την μεγάλην και επιφανή. Και έστε πας ως αν επικαλέσετε το όνομα Κυρίου, σωθήσετε. Άνδρες Ισραηλίτε, ακούσατε τους λόγους τούτους. Ιησούν των Ναζωραίων, άνδρα από του Θεού αποδεδειγμένων εις ημάς δυνάμεση και τέραση και σημείης, εις επίησε δι' αυτού ο Θεός εν μέσω ημών, καθώς και αυτοί είδατε. Τούτον την ορισμένη βουλή και προγνώση του Θεού έκδοτον λαβώντες, διαχειρών ανώμων, προσπήξαντες ανήλετε. Ον ο Θεός ανέστησε, λύσα στα σωδήνας του θανάτου, καθότι ούκην δυνατόν κρατήστε αυτόν υπ' αυτού. Δαβίδ γαρ λέγει σ' αυτόν, προωρώμην τον Κύριον ενώπιόν μου διαπαντός, ότι εκ δεξιών μου εστίν, ή να μη σαλευθώ. Δια τούτο εφράνθη η καρδία μου, και γαλλιάσα το η γλώσσα μου. Έτιδε και η σάρξ μου κατασκηνώσει επελπίδη, ότι ούκ εγκαταλείψεις την ψυχήν μου εισάδου, ουδε δώσεις των όσιών σου ειδήν διαφθοράν. Εγνώρισάς μοι οδού ζωής, πληρώσεις με εφροσύνης μετά του προσώπου σου. Άνδρες αδελφοί, εξών υπήν μετά παρησίας προς ημάς περί του Πατριάρχου Δαβίδ, ότι και ετελεύτησε και ετάφη. Και το μνήμα αυτού εστίν εν ημίν άχρη της ημέρας ταύτης. Προφήτησουν υπάρχον, και ειδός ότι όρκο όμως εν αυτό ο Θεός, εκ καρπού της ως φίος αυτού, το κατασάρκα αναστήσιν των Χριστών, καθίσε επί του θρόνου αυτού, προειδών ελάλησε περί της Αναστάσεως του Χριστού, ότι ου κατελήφθη η ψυχή αυτού εισάδου, ουδέ η σάρξ αυτού είδε διαφθοράν. Τούτον τον Ιησούν ανέστησεν ο Θεός, ου πάντες εμείς εσμέν μάρτυρες, τη δεξιά ουν του Θεού υψωθείς, την τε επαγγελίαν του Αγίου Πνεύματος λαβών παρά του Πατρός, εξέχε ετούτο, ον ειν ημείς βλέπετε και ακούετε. Ου γαρ Δαβίδ ανέβει στους ουρανούς, λέγει δε αυτός, είπεν ο Κύριος το Κυρίο μου, κάθω εκ δεξιών μου, έως άνθω τους εχθρούς σου υποπόδιον των ποδών σου. Ασφαλώς ουν γινοσκέτο πάσικος Ισραήλ,
ότι και Κύριον και Χριστόν αυτόν ο Θεός επίησε, τούτον τον Ιησούν, ον ημίς εσταυρώσατε. Ακούσαντες δε κατενήγησαν την καρδία, είπονται προς τον Πέτρον και τους λοιπούς Αποστόλους, τι ποιήσομεν άνδρες αδελφοί. Πέτρος δε έφυγε προς αυτούς, μετανοήσατε και βαπτιστείτε ο έκαστος ημών επί το ονόματι Ιησού Χριστού εις άφεσιν αμαρτιών και λείψεστε την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος. Ημίν γαρεστήν η επαγγελία και της τέκνης ημών και πάση της εις μακράν όσους αν προσκαλέσετε Κύριος ο Θεός ημών. Ετέριστε λόγης πλείωση, διαμαρτύρετο και παρεκάλλη λέγον, σώθητε από της γενεάς της κολλιάς ταύτης. Ημένου νασμένος αποδεξάμενοι των λόγων αυτού ευαπτίστησαν και προσετέθησαν τη ημέρα εκείνη, ψυχέ ως η τρισχύλιε. Ήσαν δε προσκαρτερούντες τη διδαχή των Αποστόλων και τη κοινωνία και τη κλάση του άρτου και τις προσευχές. Εγένετο δε πάση ψυχή φόβος, πολλά τετέρατα και σημεία δια των Αποστόλων εγίνετο. Πάντες δε οι πιστεύοντες ήσαν επί το αυτό και είχον άπαντα κοινά και τα κτήματα και τας υπάρξης επίπρασκον και διεμέριζον αυτά πάση, καθότι αν τις χρίαν είχε. Καθημέραν τε προσκαρτερούντες ομοθυμαδών εν το ιερό, κλώντες τε κατοίκον άρτων, μετελάμβανον τροφής εν αγαλιάσι και αφελότητη καρδίας, ενούντες των Θεών και έχοντες χάριν προς όλων των λαών. Ο δε Κύριος προσετήθη τους σωζωμένους καθημέραν τη Εκκλησία.